Έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι μαζί μας ο Αλέξης Κατσαρός, λαμπαδάριος ή αλλιώς χωράρχης του αριστερού βυζαντινού χορού στη Μητρόπολη των Αθηνών, ο οποίος έχει πολλά να μας πει με τη βαθιά γνώση και τη μεγάλη εμπειρία του. Καλώς ορίσατε στον Αλφα Radio και σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Κατσαρέ. Χαίρετε, κυρία Καλτάκη. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές μας. Βεβαίως και στους ακροατές μας, οι οποίοι νομίζω περιμένουν να σας ακούσουν με μεγάλο ενδιαφέρον. Πείτε μου καταρχάς, για να πιάσουμε και την αρχή του νήματος, πότε και πώς ξεκινάει η δική σας προσωπική σχέση με τη βυζαντινή μουσική? Ωραία. Πριν όμως σας πω αυτό, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, διότι αυτό είναι το σωστό, για την ευγενική σας πρόσκληση και σας συγχαίρω πραγματικά για την επιλογή σας να εντάξετε στην πολύ πολύ αξιόλογη εκπομπή σας ένα τόσο ιδιαίτερο θέμα όπως είναι η βυζαντινή μουσική. Να είστε καλά για τα λόγια που είπατε, αλλά νομίζω ότι είναι και χρέος και δεν ξέρω, εγώ μεγάλωσα με την πίστη ότι είναι ελληνοχριστιανικός ο πολιτισμός μας, ο νεότερος ελληνικός πολιτισμός, δηλαδή βασίζεται τόσο στο αρχαίο ελληνικό παρελθόν, αλλά βεβαίως και στην χριστιανική πίστη, στην Εκκλησία και σε όσα έχει προσφέρει. Οπότε είναι μέρος του εαυτού μας, είναι μέρος της ταυτότητάς μας όλο αυτό. Αυτό σας θυμά ιδιαίτερα πραγματικά, γιατί στη σημερινή εποχή, όπως ξέρετε, δεν ασχολούνται και ιδιαίτερα με αυτό το θέμα. Και με ποιο θέμα ασχολούνται ιδιαίτερα, κύριε Κατσαρέ? Δεν ξέρω, υπάρχει μια επιφανειακότητα στον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τα πράγματα, μια κούραση γενικότερα. Αυτό θα ήθελα και εγώ να πω. Λοιπόν, να ρωτήσατε πότε και πώς ασχολήθηκα. Καταρχήν, όπως πολύ καλά είπατε, έχω την τιμή να έχω την διεύθυνση και την ευθύνη του αριστερού βυζαντινού χορού της Μητροπόλης Αθηνών από το 1978. Θα μας το εξηγήσετε αυτό? Δηλαδή υπάρχει και δεξής χορός ο οποίος... Βεβαίως. Μάλιστα. Βεβαίως. Θα μας τα πείτε όλα αυτά για να τα ξεκλειδώσουμε. Βεβαίως. Ξεκίνησα διότι ο πατέρας μου ήταν ιερέας, ο πατήρ Ιωάννης Κατσαρός, ο οποίος και με οδήγησε από πολύ πολύ μικρό παιδάκι, 10 χρονών περίπου στο αναλόγιο, μαθαίνοντάς μου, ξέρετε, τους ύμνους πρακτικά. Ωστόσο με είχε βαπτίσει πολύ έντονα στο καμίνι αυτό και με αυτά τα βιώματα και με τον πολύ πολύ καλό τρόπο του πατέρα μου, θέλησα αυτό το πράγμα να το σπουδάσετε και να το σπουδάσω. Έτσι λοιπόν πήρα πρώτα μαθήματα εκεί στην επαρχία από την οποία προέρχομαι και όταν ήρθα στην Αθήνα ως φοιτητής πολιτικών επιστημών, καμία σχέση. Ναι. Σπούδασα στο Πάτιο Πανεπιστήμιο και στο Πολιτικό της Νομικής και από εκεί και πέρα είχα ήδη κατασταλάξει για το ύφος το οποίο ήθελα να μάθω της μουσικής. Αυτό λοιπόν το ύφος στο οποίο είχα κατασταλάξει εκείνη την εποχή το εξέφρασε ο μεγάλος και πολύ μεγάλος της εποχής μας πρωτοψάλτης, ο Σπυρίδων Περιστέρης, στο Μητροπολιτικό Ναό. Έτσι λοιπόν βρέθηκα κοντά του, πήρα τα πρώτα μαθήματα κατηδίαν στο σπίτι του αρκετά χρόνια και στη συνέχεια επισημοποίησα τις σπουδές μου στο Οδείο Πειραιώς, όπου πήρα και το πτυχίο και το δίπλωμα της βυζαντινής μουσικής. Εκεί λοιπόν στα οδεία αυτά σπουδάζεις περίπου 5 χρόνια τη βυζαντινή μουσική, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη μουσική, και μέσα σε αυτά τα 5 χρόνια σπουδάζεις και κάνεις κάποιες σπουδές στην ευρωπαϊκή μουσική, περίπου 3 χρόνια. Παίρνεις κάποια στοιχεία και από την ευρωπαϊκή μουσική. Έτσι λοιπόν, ολοκληρωμένος πια, ήρθε η ώρα που εκοιμήθη ο δάσκαλός μας, ο μεγάλος Περιστέρης, και ο τότε Αρχιεπίσκοπος Μακαριστός Χριστόδουλος μου ανέθεσε να δημιουργήσω τον αριστερό χορό της Μητροπόλης Αθηνών. Έκτοτε λοιπόν έχω αυτή την τιμή να έχω την ευθύνη και τη διεύθυνση του χορού αυτού. Μάλιστα. Λοιπόν, σας έκανε, είπατε, ο Σπυρίδων Περιστέρης μαθήματα, άρα σημαίνει ότι σας είχε ξεχωρίσει, έτσι? Πρώτα άκουσε τη φωνή μου και στη συνέχεια, αφού αντελήφθη ότι... Είστε και ένας πνευματικός μάλλον άνθρωπος, γιατί δεν είναι μόνο να έχεις καλή φωνή, είναι να μπορείς να αντιλαμβάνεσαι τη μουσική αφενός, αλλά να μπορείς να μεταφέρεις και την ποίηση του λόγου. Είναι πολύ σύνθετο το... Ακριβώς, διότι η βυζαντινή μουσική είναι επάνω σε ύμνους
που έχουν την αρχαία ελληνική διάλεκτο. Κατά συνέπεια, για να αντιληφθείς τα κείμενα αυτά, θα πρέπει να έχεις και κάνει κάποιες σπουδές γενικότερες. Βέβαια, και να ξέρεις και τη γλώσσα, αν μη τι άλλο, να ξέρεις την ελληνική στη διαχρονία της, κάπως, αρκετά. Ακριβώς. Διότι αν δεν αντιλαμβάνεσαι την έννοια των κειμένων, δεν μπορείς και να αποδώσεις σωστά τα νοήματα τα οποία εκφράζει η μουσική αυτή από τα κείμενα αυτά τα οποία διαβάζεις. Λοιπόν, μιλήσατε για ύφη όμως, ότι διαλέξατε το ύφος που σας τέριαζε σε σχέση με την βυζαντινή μουσική, έτσι όπως ερμηνεύεται από διαφορετικούς ιεροψάλτες. Για πείτε μου λίγο γι' αυτό, δηλαδή πόσα ύφη υπάρχουν, όσοι είναι και οι ψάλτες, ανάλογα με... Όχι, είναι βιωματική βέβαια η ψαλτική, αλλά εξηγήστε μας λίγο. Επειδή λοιπόν η βυζαντινή μουσική είναι βιωματική μουσική, είναι μια μουσική που μεταφέρεται ουσιαστικά από δάσκαλο σε μαθητή. Ναι, σπουδάζεις το οδείο, ναι μαθαίνεις τις νότες, όμως εάν δεν είσαι κοντά σε έναν δάσκαλο πάνω στο ψαλτήρι, δεν μπορείς να γίνεις και σωστός ψάλτης. Έτσι και λοιπόν όλοι οι ψάλτες που είναι στα αναλόγια, οι μουσικοί ψάλτες, ακολουθούν κάποιο ύφος δασκάλους τους. Δηλαδή, ο δάσκαλος, όλοι μάλλον ερμηνεύουν τα ίδια σημάδια της βυζαντινής μουσικής, τις ίδιες νότες, αλλά ο κάθε δάσκαλος έχει έναν δικό του τρόπο που προσεγγίζει τον κάθε χαρακτήρα της μουσικής, της βυζαντινής μουσικής. Την κάθε νότα, για να το πω πιο απλά. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει και με την χρονική διάρκεια ερμηνείας. Δηλαδή μπορεί ένας χορός να ψάλει ένα συγκεκριμένο ύμνο, για παράδειγμα 5 λεπτά, ενώ τον ίδιο ύμνο μπορεί ένας άλλος χορός να διαρκέσει ας πούμε 6 λεπτά. Υπάρχει και τέτοιου είδους διαφορά? Ναι, όχι τόσο μεγάλη διαφορά. Όχι τόσο μεγάλη διαφορά, γιατί θα ξεφύγει η ακολουθία χρονικά αν υπάρχει διαφορά, Υπάρχει μια διαφορά στα ύφη. Ας πούμε, να σας μιλήσω για το ύφος Περιστέρη και στη συνέχεια θα σας πω και αυτό που με ρωτήσετε. Ο δάσκαλός μας λοιπόν έδινε μεγάλη προσοχή στην καθαρή άρθρωση των κειμένων και των λέξεων, στην ήρεμη προσέγγιση των μουσικών και καλοπιστικών χαρακτήρων, στην ήρεμη, χωρίς φωνητικές ακρότητες. Πολύ σωστά. Με σκοπό την ερμηνεία του κειμένου. Διότι τι κάνουμε, είμαστε εκπρόσωποι του λαού πάνω στο αναλόγιο, προσπαθούμε λοιπόν να ψάλουμε αυτό που θα μπορούσε να ψάλει όλος ο λαός, αλλά εμείς ως εκπρόσωποι του που υποτίθεται μας έχει δώσει το τάλαντο και τις γνώσεις ο Θεός, ψάλουμε. Άρα πρέπει λοιπόν στο χριστιανό που προσεύχεται να μεταφέρουμε ακριβώς τις έννοιες τις οποίες ψάλουμε. Πώς θα τις μεταφέρουμε? Με την καθαρότητα, με την ήρεμη προσέγγιση, όπως σας είπα, χωρίς να κάνουμε φωνητικές ακρότητες. Εκεί λοιπόν έρχομαι σε αυτό που λέτε περί χρόνου. Εμείς λοιπόν στην δική μας τη σχολή του Περιστέρη έχουμε αυξομοιώσεις έντασης της φωνής και ακόμη και της χρονικής αγωγής, διότι κάποια σημεία που εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να υπερτονιστούν ή να υποτονιστούν, τα καθυστερούμε ή τα εκφέρουμε με πιο ήρεμη φωνή, έτσι ώστε να δώσουμε στον πιστό να καταλάβει την ιδιαιτερότητα του σημείου αυτού. Ναι, πολύ ωραία. Γιατί να σας πω κάτι, οι άνθρωποι, ιδίως οι σημερινοί, δεν ξέρουν και τα αρχαία ελληνικά. Οπότε η καθαρότητα στην διατύπωση και στην έκφραση του λεκτικού μέρους είναι κρίσιμη για να μπορέσει να φτάσει κάτω στον κόσμο. Βεβαίως. Και επειδή υπάρχουν πολλά μαθήματα αργά, πολύ αργά, που πρέπει να ψάλουν αργά, διότι το απαιτεί η λειτουργική λατρεία, όπως είναι το χεροβικό, όπως είναι το κοινωνικό. Πριν το Ευαγγέλιο δεν είναι στην λειτουργία της Κυριακής ένα... Είναι μετά το Ευαγγέλιο. Μετά το Ευαγγέλιο, ναι, μπορεί να κάνω λάθος. Ναι. Λοιπόν, εκεί λοιπόν ψάλεται ένας ύμνος που λέγεται χερουβικός ύμνος,
που οι λέξεις του εξελίσσονται μουσικά πιο αναλελειμμένες, με ανάλυση. Για να διαρκέσει περισσότερο, διότι το απαιτεί, όπως είπαμε, η λατρεία της χριστιανικής μας μουσικής. Μάλιστα. Εμείς λοιπόν, εδώ θέλω να τονίσω το εξής, μου επιτρέπετε. Παρακαλώ. Πάντα έχουμε την αίσθηση μέσα μας ότι η μουσική, η μελωδία που ψάλλουμε πρέπει να υποτάσσεται στο κείμενο. Πολύ, πολύ σημαντικό αυτό, ναι. Διότι δεν είναι αυτός ο σκοπός μας να τραγουδήσουμε, να αναδειχθούμε. Δεν είμαστε καλλιτέχνες. Ναι. Είμαστε εκπρόσωποι του λαού, όπως σας είπα. Ναι, ναι. Και έχουμε αυτή την τιμή, τη μεγάλη, να υμνούμε τον Κύριο και να μεταδώσουμε τις έννοιές μας στο χριστιανό που μας ακούει, προκειμένου να τον οδηγήσουμε σε προσευχή. Άρα με φωνές, με βιρτουοζιτέ ψαλτικής, ας πούμε, και επίδειξη φωνητικής, δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται αυτό. Αυτό είναι το δικό μας ύφος. Ωραία. Και τα υπόλοιπα ύφη το έχουν αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ο καθένας επιλέγει αυτό που του ταιριάζει καλύτερα. Για να το πούμε λίγο πιο απλά. Αρκεί να σας πω ότι εγώ ως μουσικός πλέον σέβομαι, υπολείπτομαι, αγαπώ και ακούω όλα τα ύφη όλων των συναδέλφων ψαλτών. Μα αυτός είναι ο πλούτος, νομίζω, έτσι πρέπει. Αυτό δείχνει ότι είσαστε ισορροπημένος και ότι δεν έχετε ματαιοδοξία ως προς το λειτουργήμα αυτό. Θα κάνουμε όμως, κύριε Κατσαρέ, ένα μικρό διάλειμμα, δυστυχώς δεν μπορούμε να το αποφύγουμε, και να επανέλθουμε σε αυτά τα πολύ όμορφα και ενδιαφέροντα πράγματα που μας λέτε. Επιστρέψαμε. Ματίνα Καλτάκη στον Αλφα Radio 989, το πολιτιστικό 2ωρο ακούτε του σταθμού, και είναι μαζί μας ο Αλέξης Κατσαρός, χοράρχης του Αριστερού Βυζαντινού Χορού στη Μητρόπολη των Αθηνών, ο οποίος μας μιλάει για όλα αυτά τα πράγματα που ξέρουμε για τη βυζαντινή μουσική, αλλά μόνο ακούγοντάς την μέσα στους ναούς. Εδώ μας αποκωδικοποιεί τα μυστικά αυτής της μουσικής έκφρασης. Λοιπόν, κύριε Κατσαρέ, μου είπατε ότι στο οδείο που πήγατε σπουδάσατε και την ευρωπαϊκή εκκλησιαστική μουσική, φαντάζομαι. Όχι, την ευρωπαϊκή γενικώς. Ωραία. Ναι. Αλλά σε σχέση με την εκκλησιαστική δυτική μουσική, τι θα μπορούσαμε να πούμε, πού διαφέρει η δική μας, η ανατολική? Οι σπουδές του οδείου στην ευρωπαϊκή μουσική δίνουν στοιχεία της ευρωπαϊκής μουσικής. Ο κύριος σκοπός είναι η σπουδή της βυζαντινής μουσικής. Βεβαίως, ναι. Απλώς εκεί αντιλαμβάνεσαι τη διαφορά που έχουν οι δύο αυτές μουσικές, και η ίδια μουσική που έχει κάποιες διαφορές υπάρχουν μεταξύ τους. Λοιπόν, να πούμε, η βυζαντινή μουσική καταρχήν είναι μονοφωνική. Αυτό, ναι. Ψάλουν όλοι την ίδια μελωδία, χωρίς όργανα, παρά μόνο με το ισοκράτημα. Αν έχετε ακούσει το λεγόμενο ίσον, που είναι μια συνεχόμενη, το ίσον σε μια συνεχόμενη βάση. Αυτό τώρα, στο πλαίσιο του χορού, πώς το μοιράζετε, ποιοι ψέλνουν και ποιοι κρατούν το ίσο? Οι Ισοκράτες είναι έμπειροι ψάλτες, πρέπει να είναι το ίδιο γνώστης ο Ισοκράτης της μουσικής, διότι έχει την υποχρέωση να αλλάζει τα μουσικά διαστήματα γρήγορα και να βοηθάει, δηλαδή να στηρίζει απολύτως τη μελωδία. Εάν θα κάνει λάθος αλλαγή ο Ισοκράτης, μπορεί και η μελωδία να φύγει, να πέσει έξω. Άρα ο Ισοκράτης είναι πολύ σημαντικός. Ο Ισοκράτης το επιλέγει μόνος του. Θέλω να είμαι Ισοκράτης. Έτσι γίνεται. Δηλαδή στο πλαίσιο, ας πούμε, του συνόλου, κάποιοι επιλέγουν να αντιμετωπίσουν το Ισοκράτημα. Ναι. Και όχι ότι δεν μπορούν και οι υπόλοιποι να κάνουν από αυτούς που κάνουν, που είναι στη μελωδία, όμως ξεχωρίζουν. Επιμοιράζονται οι ρόλοι, ας πούμε, Ναι. Οι Ισοκράτες πάντα είναι λιγότεροι από τους μελωδούς. Είναι 2, 3, 4, 5. Σε μένα, εγώ που έχω, ας πούμε, περίπου τα 20 μέλη στη χοροδία, οι Ισοκράτες είναι 4-5 και οι υπόλοιποι είναι μελωδοί τους λέτε. Μελωδοί. Λοιπόν, η ιεραρχία ποια είναι τώρα μέσα στο χορό? Υπάρχει? Ποια? Η ιεραρχία, υπάρχει κάποιο είδους ιεραρχία? Μας είπατε ότι κάποιοι... Ναι, βεβαίως. Στο χορό, αυτά είναι έννοιες που έχουν καθοριστεί από το Πατριαρχείο. Μάλιστα. Δεξιά και αριστερά του πρωτοψάλτη του λαμπαδαρίου κάθονται
ο πρώτος και ο δεύτερος δομέστιχος. Έτσι λέγονται αυτοί. Δηλαδή είναι η πρώτη βοηθή. Μάλιστα. Είναι αυτοί οι βοηθοί που μπορούν να αντικαταστήσουν τον πρώτο. Σε μια στιγμή που θα λείψει, στην άδειά του. Μάλιστα, είναι ναι, οι δομέστιχοι. Και στη συνέχεια επεκτείνεται ο χορός προς τους υπολείπους. Όσο πιο καλές γνώσεις έχουν οι χοροδοί, τόσο πιο πολύ πλησιάζουν τον δομέστικο και το χωράρχη. Οπότε αυτό είναι ένα κλάσμα, ας πούμε, ικανότητος συγχρόνου που έχει διαθέσει ο καθής. Ναι, βεβαίως. Να μην παραλείψουμε να πούμε ότι πλησιάζουν τα αναλόγια πάρα πολλοί νέοι, και εγώ έχω νέους στο αναλόγιο, και πολλές φορές μην νομίζει ο κόσμος ότι πλησιάζουν για να έχουν κάποιες απολαβές ή οτιδήποτε. Είναι η μεγάλη τους αγάπη σε αυτή την λατρευτική μουσική. Υπάρχει εθελοντισμός και υπάρχει πάθος από τους νέους, και πραγματικά εμένα προσωπικά με εκπλήσει ότι πολλοί νέοι πλησιάζουν σήμερα τα αναλόγια και θέλουν να μάθουν μουσική. Πολλοί νέοι. Μα νομίζω ότι υπάρχει, ναι, είναι πολύ παρήγορο. Το ίδιο συμβαίνει και το συζητάμε εδώ με διάφορες αφορμές και με τα δημοτικά τραγούδια, τα οποία έχουν σχέση με τη βυζαντινή μουσική, αλλά πάμε να ακούσουμε τον ύμνο «Ερχόμενος ο Κύριος» τώρα, να πάρουμε έτσι μια γεύση από τις αποδόσεις σας, από τις ερμηνείες σας στην Μητρόπολη των Αθηνών, και επιστρέφουμε, κύριε Κατσαρέ. Πολύ ωραία. Εδώ είμαστε πάλι, εδώ με τον Αλέξη Κατσαρό, τον λαμπαδάριο του Αριστερού Βυζαντινού Χορού στη Μητρόπολη Αθηνών. Μας λέγατε, κύριε Κατσαρέ, για την διαφορά που υπάρχει μεταξύ της ευρωπαϊκής εκκλησιαστικής μουσικής και της ελληνικής, της ανατολικής τέλος πάντων. Όπως είπατε πολύ σωστά, είναι η μουσική η βυζαντινή, η οποία αποδίδει και το δημοτικό μας τραγούδι. Για πείτε μου λίγο για τη σχέση αυτή. Ναι, διότι είναι τα διαστήματα αυτά τα ανατολικά, τα ανατολίτικα. Διότι είναι ανατολίτικη μουσική, έρχεται από την Ανατολή η μουσική μας. Από Βυζάντιο, την Καπαδοκία είναι στην Καπαδοκία από το Βυζάντιο, αλλά πού ήταν η μεγάλη παράδοση της ψαλτικής, από πού εκείνη, έχουμε κάποια συγκεκριμένα μέρη ή όχι, γενικότερα? Όχι. Απλώς είναι η βυζαντινή αυτή μουσική που ουσιαστικά φαίνεται, καταγράφεται στο Βυζάντιο, στην εποχή του Βυζαντίου, έχει επηρεαστεί από ανατολικά διαστήματα, από την ανατολική μουσική. Μάλιστα. Έτσι λοιπόν, να σας πω περίπου κάποιες διαφορές για να γίνει έτσι πιο σαφές, αντιληπτό. Η βυζαντινή μουσική, όπως είπαμε, είναι μονοφωνική. Καταρχήν με το ίσον.
δεν έχει μόνο, η ευρωπαϊκή μουσική έχει τόνους και ημιτόνια. Ναι. Εδώ στην βυζαντινή μουσική δεν έχουμε μόνο τόνους και ημιτόνια, αλλά και μικρότερα του τόνου διαστήματα και μεγαλύτερα, μικρότερα του ημιτονίου και μεγαλύτερα του τόνου. Μάλιστα. Είναι ακριβώς αυτό που κάνει τη διαφορά. Ακολουθούμε λοιπόν ένα σύστημα με 8 σκάλες, με 8 ήχους, το οκτάηχο. Ο ρυθμός μας είναι πιο ελεύθερος, προσαρμοζόμενος όπως είπαμε στο κείμενο, και συνδέεται άμεσα με τη λατρεία της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Οι νότες μας λοιπόν στη συνέχεια είναι πιο λυγισμένες, έχουν πολλά στολίδια με τους καλοπιστικούς χαρακτήρες, έχουν μικρές καμπύλες και γυρίσματα. Αυτά φαίνονται στη σημειογραφία, δηλαδή ακολουθώντας τη σημειογραφία μπορεί κάποιος να ερμηνεύσει χρόνους κλπ. Μπορεί, όμως τελικώς θα το πάρει από το δάσκαλό του. Μάλιστα. Είναι πώς θα ερμηνεύσει το διάστημα ο δάσκαλός του. Γι' αυτό μιλούμε για ύφος. Διότι η μουσική δεν είναι απλώς μια παλιά, η βυζαντινή μουσική δεν είναι μια παλιά εκκλησιαστική παράδοση, είναι ένας ζωντανός πολιτισμός που ενώνει ποίηση, θεολογία και μουσική έκφραση. Ακριβώς, ναι. Δεν μου λέτε τώρα. Πάμε στην ευρωπαϊκή. Η ευρωπαϊκή μουσική έχει, όπως ξέρετε, έχει τις μείζονες και τις ελάσσονες κλίμακες. Ματζόρε, μινόρε. Βέβαια, ναι. Χρησιμοποιεί το πεντάγραμμο. Που εκεί είναι αποτυπωμένες οι νότες επάνω στο πεντάγραμμο. Ξέρεις ότι στο πρώτο διάστημα είναι αυτή η νότα, στην πρώτη γραμμή, στη δεύτερη αυτή. Στη βυζαντινή αυτό δεν το ξέρεις, διότι εξελίσσεται η γραφή και φτάνει σε ένα σημείο που τίθεται ένα σημάδι που σου λέει πού βρίσκεσαι μουσικά, ναι. Αλλά για να το βρεις στη συνέχεια πρέπει να ανατρέξεις στην αρχή πώς ξεκίνησες για να φτάσεις εκεί. Μάλιστα. Άρα είναι αρκετά πιο δύσκολο, θα λέγαμε. Ναι, είναι αρκετά πιο δύσκολο. Αρκετά πιο δύσκολο. Δεν μου λέτε τώρα, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να διαβάσει τη σημειογραφία της βυζαντινής μουσικής, μπορεί να μάθει εμπειρικά? Δεν μπορεί να τη διαβάσει. Γιατί δεν μπορεί να τη διαβάσει? Μπορεί να δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται οδείονται και καλά, θέλω να πω. Μπορεί να την... Υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι ιεροψάλτες που είναι πρακτικοί ιεροψάλτες. Αυτό ρωτώ, πολύ ναι. καλές φωνές και τους οποίους τους θυμώ απίστευτα. Πιστέψτε με. Δηλαδή έχω συναντήσει ψάλτες στο παρελθόν που δεν γνωρίζουν μουσική, αλλά έχουν τόσο τάλαντο που έχουν ακούσει πολλά ψάλματα και τα λένε απ' έξω. Τα λένε με δικό τους τρόπο. Δεν τους υποτιμούμε. Όχι, με κανένα τρόπο. Οι περισσότεροι ψάλτες σε όλη τη χώρα μας, στα χωριουδάκια, είναι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν μουσική. Ψάλουν καλά όμως. Απλώς να σας πω κάτι, επειδή υπάρχουν αυτοί που ψέλνουν καλά, υπάρχουν και αυτοί που δεν ψέλνουν καλά, μήπως θα έπρεπε να πούμε και από εδώ ότι καλό είναι κάποιος να εκπαιδεύεται και κάπως πιο επίσημα, να το πω έτσι. Εγώ θα προτρέψω, κυρία Καλτάκη, από την εκπομπή σας, όλα τα παιδιά και οι γονείς να προτρέψουν τα παιδιά τους να πλησιάσουν τα αναλογία και να μάθουν αυτό το θησαυρό, αυτή τη μουσική που θα τους βοηθήσει την ψυχούλα τους, θα τους ηρεμήσει την ψυχή τους και θα τους δώσει τη δυνατότητα ήρεμα να σπουδάσουν ό,τι θέλουν στη ζωή τους και να κάνουν ό,τι θέλουν στη ζωή τους, αλλά να έχουν όμως τη δυνατότητα την Κυριακή ή σε μια μεγάλη γιορτή να πάνε σε ένα αναλόγιο και να ενίσουν τον Κύριο. Ναι. Όλοι μπορούν να αντιμάσουν τη βυζαντινή μουσική και ανεξαρτήτως ηλικίας. Ωραία, καλά κάνετε και μας τα λέτε αυτά. Λοιπόν, να πούμε τώρα μερικά στοιχεία για την καταπληκτική υμνογραφία της Μεγάλης Εβδομάδος, που νομίζω ότι είναι και το αποκορύφωμα ίσως της ομορφιάς του λόγου και της μουσικής της Βυζαντινής. Είναι ενδιαφέρον που μιλούσατε στην αρχή της εκπομπής, στην πρώτη ώρα, με τον συγγραφέα Κυριάκο Χαρίτο, ο οποίος έχει γράψει ένα πολύ ωραίο βιβλίο που λέγεται «Τα γράμματα στην Παναγία», και ο οποίος ακριβώς αυτό μου έλεγε, πώς τον συγκινούν οι ύμνοι και της Μεγάλης Εβδομάδας, ο ακάθιστος ύμνος βεβαίως, που μου τον χαρακτήρισε ένα αριστούργημα, λογοτεχνικό αριστούργημα, όχι κάτι άλλο. Ναι, είναι πραγματικά όλες οι ακολουθίες, και όπως είπατε και ο ακάθιστος ύμνος, αλλά πολύ περισσότερο η Μεγάλη Εβδομάδα, που είναι αριστουργήματα. Και όταν
θα μπορούσα να σας αναφέρω τους υμνογράφους που έχουν περάσει ανά τους αιώνες, όπως είναι ο Ρωμανός ο Μελωδός, ο Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ο Κοσμάς ο Μελωδός, που έχουν γράψει αριστουργήματα λογοτεχνικά. Το καταπληκτικό όμως είναι ότι αυτά τα αριστουργήματα της ποίησής τους ήρθαν εξίσου σημαντική μελωδή και τα μελοποίησαν. Βασιζόμενοι και στην κοσμική μουσική του Βυζαντίου, την οποία όμως δεν γνωρίζουμε, έτσι. Βεβαίως. Και βλέπουμε, έρχομαι τον Ιωάννη του Κουκουζέλη. Έχει καταπληκτικές μουσικές γράψει σε μεγάλα έργα. Ο Πέτρος ο Λαμπαδάριος, ο Δανιήλ ο Πρωτοψάλτης, ο Ιάκωβος ο Πρωτοψάλτης, ο Χουρμούζιος. Δηλαδή άνθρωποι που ασχολήθηκαν, πήραν τα κείμενα αυτά των υμνογράφων και τα μελοποίησαν. Και ερχόμαστε τώρα στη Μεγάλη Εβδομάδα, που πραγματικά είναι η κορύφωση και των μουσικών κειμένων, αλλά και η επένδυση των μουσικών κειμένων κατά τέτοιο τρόπο θεόπνευστο, που πραγματικά μας οδηγεί όλους στην κατάνοιξη και τελικώς να παρακολουθήσουμε όλη την πορεία και το δράμα του Ιησού μας προς τη Σταύρωση και τελικώς προς την Ανάσταση. Ναι. Η ύμνη αυτή λοιπόν της Μεγάλης Εβδομάδος είναι η κορύφωση της τέχνης και της ποίησης και της βυζαντινής μουσικής. Εσείς ποια ξεχωρίζετε τώρα από όλα αυτά? Τώρα θα βάλουμε το σήμερον κρεμάτι επί ξύλου της Μεγάλης Πέμπτης, αλλά θέλω να μου πείτε ποιος ύμνος σας μιλάει έτσι περισσότερο. Ναι. Σας συγκινεί μάλλον. Ναι, επειδή κυρία Καλτάκη, εγώ τα έχω ζήσει τόσο έντονα, διότι ζω αυτά που ψάλω, τα αγαπώ το ίδιο. Θα σας πω όμως έτσι, επειδή με ρωτάτε, θα σας πω χαρακτηριστικούς ύμνους και λόγω και της ώρας δεν μπορώ να πω πολλά. Ναι. Ας πούμε, το «Ιδού νυμφίος έρχεται», που μας βάζει στη Μεγάλη Εβδομάδα. Είναι αυτό που μας βάζει στη Μεγάλη Εβδομάδα. Είναι το «Ερχόμενος ο Κύριος», που μας βάζεις που μας είπε στο εκούσιον πάθος, στο πάθος του που έγινε εκούσια. Βέβαια. Στη συνέχεια έχουμε τον «Νυμφώνα σου βλέπω». Είναι ένας καταπληκτικός ύμνος που μπορούν και να το τραγουδάνε οι πιστοί, γιατί είναι η μελωδία του απλή. Και τον τραγουδάνε νομίζω. Βέβαια και τον τραγουδάνε. Τον τραγουδάνε πολύ. Αρκεί και το ψαλτήρι να τους βοηθά. Εκεί χρειάζεται λοιπόν η ηρεμία, έτσι ώστε να συμμετέχει και ο πιστός. Και ίσως και μια επαφή και με το εκκλησίασμα των ψαλτών, δηλαδή να μην είναι απομονωμένοι στο αναλόγιο, αλλά να βρίσκονται σε επαφή και με τους ανθρώπους που έχουν. Δεν ξέρω πόσο εύκολα είναι αυτά, γιατί δεν είναι πάντα τόσο απλά και. Ναι. Θα πρέπει σε αυτή την περίπτωση όλοι μας, οι ψάλτες στο αναλόγιο, να αφήσουμε στην άκρη τους εγωισμούς μας, διότι όπως είπα δεν είμαστε καλλιτέχνες, είμαστε εκπρόσωποι του λαού και αυτό που μας καλεί ο Κύριος στη στιγμή εκείνη είναι να οδηγήσουμε στην προσευχή το χριστιανό. Εάν το έχουμε υπόψη μας αυτό και αφήσουμε στην άκρη την επίδειξη και τον εγωισμό, θα γίνει αυτό που λέτε. Όταν ψάλλουμε για τους ίδιους όμως και για να φανούμε ότι έχουμε μεγάλη φωνή, μεγάλες δυνατότητες, εκεί χάνουμε αυτή την έννοια και χάνουμε και τον πιστό από κάτω. Εντάξει, εσείς όμως που είστε χωράρχης μπορείτε να δείχνετε το σωστό δρόμο. Με το δεξί χορό τι γίνεται? Ποια είναι η ισορροπία? Ποιος είναι ο ρόλος του ενός, ποιος είναι ο ρόλος του άλλου? Είναι ξεχωριστή η ρόλη. Είμαστε στην ίδια λατρεία, αλλά ξεχωριστή η ρόλη. Ο δεξιός χορός που λέγεται και πρώτος χορός, ναι, και ο αριστερός χορός που λέγεται και δεύτερος χορός έχουν συγκεκριμένα ψάλματα που ψάλουν. Δεν ψάλει ο ένας πάνω στον άλλον. Ναι, βεβαίως. Είναι συγκεκριμένα αυτά που λέει ο δεξιός χορός και συγκεκριμένα αυτά που λέει ο αριστερός χορός. Και είναι ακριβώς, το έχει η Εκκλησία μας αυτό θεσπίσει, να υπάρχει αυτή η αντιφώνηση για να έρχεται πιο ωραία στον ακροατή το άκουσμα. Ναι. Θα πρέπει όμως εδώ να επισημάνω ότι είναι καταπληκτικό να είναι οι δύο αυτοί ψάλτες, ο δεξιός και ο αριστερός, του ιδίου ύφους, ναι, όπως είμαστε εμείς, στη Μητρόπολη εννοείται.
Ναι. Των ίδιων βιωμάτων και των ίδιων ευαισθησιών, ας πούμε, των ίδιων απαιτήσεων από τον εαυτό σας καταρχάς. Ακριβώς. Ωραία, λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το σήμερον κρεμάται επί ξύλου, όπως το έχετε ερμηνεύσει με τον αριστερό χορό. Όχι, πολύ νέος ήμουν τότε που θα... Ήσασταν νέος τότε, δεν πειράζει. Θα ακούσουμε τη φωνή σας με τον νεανικό της φρίγος, λοιπόν. Ωραία. Ευχαριστώ. Επανήλθαμε, ακούτε το πολιτιστικό δίωρο του Αλφα Radio 989 με τη Ματίνα Καλτάκη και έχουμε ένα μικρό αφιέρωμα στην βυζαντινή μουσική, στο οποίο μας βοηθάει ο Αλέξης Κατσαρός, χοράρχης του αριστερού χορού της Μητρόπολης Αθηνών, με τις γνώσεις του και την εμπειρία του. Κύριε Κατσαρέα, για πείτε μου τώρα, με τα εγκόμια... Ναι, παρακαλώ. Θα μου επιτρέψετε κάτι να πω σχετικά με το σήμερον κρεμάται. Ναι, βεβαίως. Είναι ακριβώς αυτό που είπα, ότι αυτό μεταφέρεται από δάσκαλο σε μαθητή. Για τη μουσική μιλώ. Το κείμενο είναι απαράμιλο. Είναι ακριβώς όπως μου το δίδαξε ο μεγάλος δασκαλός μου, ο Σπυρίδων Περιστέρης. Αισθάνομαι ότι πρέπει να αναφέρω το όνομά του, διότι αυτός ο άνθρωπος, ό,τι έχω, μου το δίδαξε αυτός. Και θέλω να πω το εξής. Όπως μου το δίδαξε και το είπα τότε που ήμουν πιο νέος, ακριβώς το ίδιο θα πω και σήμερα, ακριβώς όπως το είπα τότε. Ίσως να έχει μεγαλύτερη σημερινή, ξέρετε, εμπειρία πλέον, να είναι πιο μεσό. Όμως η διδασκαλία του είναι μέσα στα αυτιά μου. Όπως το έλεγε εκείνος, θα το πει και ο μαθητής του. Και έτσι εγώ θα το μεταφέρω και στους δικούς σας μαθητές, βέβαια. Δεν μου λέτε τώρα, το σήμερον κρεμάται επί ξύλου είναι σαν απαγγελία. Δεν ξέρω πώς να το πω, γιατί δεν έχω την ορολογία. Πώς λέγεται? Λέγεται ρετσιτατίβο. Είναι το ρετσιτατίβο της δυτικής μουσικής, είναι κάτι ανάλογο. Ακριβώς. Αυτό ο δάσκαλός μας το δίδασκε στη νότα ντο, την πάνω νότα δηλαδή του ευρωπαϊκού, του πενταγράμμου, το δικό μας είναι το νι, ψηλά δηλαδή, πρέπει να λέγεται ψηλά. Και λέγεται, όπως τα πολύ καλά θα ξέρετε, ότι λέγεται έτσι, με αυτή την απόδοση, τη Μεγάλη Παρασκευή το πρωί στις μεγάλες ώρες. Ψάλεται όμως και λέγεται και από τον ιερέα, κατά τον ίδιο τρόπο, το βράδυ της Μεγάλης Πέμπτης. Βεβαίως, ναι. 2 φορές λοιπόν λέγεται αυτό και στη συνέχεια ψάλεται αντίστοιχα αντιφωνικά και από τους 2 χορούς. Νομίζω ότι είναι μια από τις πιο βαθιά συγκίνησης στιγμές της ακολουθίας της Μεγάλης Εβδομάδας, το σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Ακριβώς, γιατί γι' αυτό και η εκφορά του λόγου μας όταν αποδίδουμε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι που αναφερόμαστε στη σταύρωση του Χριστού μας,
πρέπει να είναι ανάλογη, να είναι κατανυκτική αλλά και δυναμική, να δονήσει τις ψυχές των χριστιανών. Ακριβώς έτσι πρέπει, ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι το πρόγραμμα των ακολουθιών της Μεγάλης Εβδομάδας μπορούν οι ακροατές μας να το βρούνε σε διάφορες σελίδες στο διαδίκτυο. Εσείς ξεκινάτε από Κυριακή των Βαΐων, τι ώρα ξεκινάτε? 7 η ώρα είναι όλες οι ακολουθίες. Όλες οι ακολουθίες, 7 η ώρα το βράδυ. Ναι. Την μεγάλη λειτουργία του Μεγάλου Σαββάτου, πώς την καταφέρνετε που είναι 3 ώρες? Με τα μεσονύχτιες και όλες. Ακούστε, η πιο δύσκολη ακολουθία για τους ψάλτες και ειδικά για τους μουσικούς ψάλτες είναι η ακολουθία της Μεγάλης Πέμπτης το βράδυ. Αυτή η ακολουθία διαρκεί περίπου 5-5,5 ώρες. Είναι από τις 7 ως τις 11. Δηλαδή τα Ευαγγέλια που λέγονται, έτσι, τα 12 Ευαγγέλια. Ναι. Και ενδιάμεσα όμως των Ευαγγελίων ακούγονται κάποιοι ψαλμοί, αντιφωνικοί από τους ψάλτες. Οι ψαλμοί αυτοί λοιπόν, αντιφωνικοί εννοώ από τους δύο χορούς, είτε από τους δύο ψάλτες. Αυτοί λοιπόν οι ψαλμοί είναι και νοηματικά πάρα πολύ μεστοί, αλλά και μουσικά πάρα πολύ δύσκολοι, γιατί έχει συνεχείς εναλλαγές ήχων, ηχοχρωμάτων, κλιμάκων, με τονικότητες που πρέπει να μείνουν σταθερές ανάλογα με το ύψος και το εύρος του κομματιού που ακολουθεί. Εκεί λοιπόν πρέπει να είναι πολύ έμπειροι οι ψάλτες για να μπορέσουν να αποδώσουν όλο αυτό το... Να αποδώσουν και πολύ πολύ δυνατοί για να αντέξουν όλο αυτό φωνητικά. Γιατί όπως ξέρετε εμείς δεν έχουμε όργανα να μας κρατήσουν. Βέβαια, όλα από τη φωνή. Όλη η μουσική βγαίνει από τη φωνή. Ναι. Ο τραγουδιστής έχει τα όργανα, έχει τα πάντα. Εμείς δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε τον Ισοκράτη, το μυαλό μας εντοπισμένο στην τονικότητα και στη σωστή απόδοση Μα νομίζω ότι σε όλα της η Ανατολική Εκκλησία είναι πιο πνευματική και πιο εσωτερική από τη Δυτική. Δεν υποβιβάζω, δεν υποτιμώ τίποτα. Έχει άλλες ομορφιές η λατρεία στη Δυτική Εκκλησία. Αλλά αυτό που παρουσιάζει η Ανατολική Εκκλησία από την βυζαντινή ζωγραφική μέχρι την βυζαντινή υμνογραφία είναι κάτι άλλο, είναι κάτι... Ακριβώς. Μοναδικό. Τέλος πάντων, να μην. Προηγουμένως όμως με ρωτήσατε για τα εγκόμια, θέλω να μου πείτε. Ναι, θα σας πω. Μερικά πράγματα και να μας αφήσετε εδώ στα πεζά της δημοσιογραφίας, κύριε Καζαρέ. Δεν είπαμε για το τροπάριο της Κασιανής, βέβαια. Το οποίο είναι ένας καταπληκτικός ύμνος που ψάλετε τη Μεγάλη Τρίτη το βράδυ. Να πούμε για το τροπάριο της Κασιανής, να μου πείτε και τα εγκόμια και είμαστε αρκετά ικανοποιημένοι ως προς την μικρή εισήγηση που μας κάνατε. Ωραία. Η Κασιανή λοιπόν υπήρξε μια ημνογράφος ποιήτρια που έζησε περίπου τον 9ο αιώνα και με το ποίημά της, το τροπάριο αυτό, να βασίζεται στο πρόσωπο της αμαρτωλής γυναίκας, της ανώνυμης αμαρτωλής γυναίκας που μετανόησε, που αγάπησε και ζήτησε συγχώρεση και ζητά συγχώρεση. Λύτρωση και τι έκανε? Άλυψε με μύρο τα πόδια του Χριστού μας. Διδάσκει ακριβώς αυτό. Τις έννοιες, της μετάνοιας, της συντριβής της ψυχής, της συγχώρεσης κλπ. Είναι επενδεδημένο με έναν, τα λέω σύντομα για να προφθάσω. Είναι επενδεδημένο με έναν ήχο που λέγεται Πλάγιος του Τετάρτου και όλο αυτό το μουσικό κείμενο και ο ήχος που έχει επενδυθεί το κάνουν και μυσταγωγικό και κατανυκτικό. Και επιτέλους είναι και μια φωνή γυναικεία, έτσι, καθαρά γυναικεία, που απευθύνεται στον Κύριο σε μια μάλλον γυναίκα, ανδροκρατούμενη εκκλησία, όπως είναι η δική μας, όπως είναι οι εκκλησίες γενικώς. Πολύ ωραία. Για πείτε μας και για τα εγκόμια που είναι τόσο παρηγορητική η ερμηνεία τους, τόσο μια εσωτερική εφορία προκαλούν. Τα εγκόμια λέγονται, όπως ξέρετε, τη Μεγάλη Παρασκευή το βράδυ. Τι κάνουμε? Ψάλουμε τα εγκόμια μπροστά στον επιτάφιο, στον τάφο του Χριστού. Εκεί ψάλουμε τα εγκόμια. Και αυτά είναι μελωδικές γραμμές που μπορεί να τα ψάλει και ο πιστός. Χωρίζονται σε 3 ομάδες, 3 τάσεις. Η πρώτη, η δεύτερη και η τρίτη. Πείτε μας και τους τίτλους. Το πρώτο είναι η ζωή εν τάφο. Ναι, η ζωή εν τάφο είναι, καλά το είπα. Στην πρώτη στάση λοιπόν έχουμε τα ζωή εν τάφο και ακολουθούν ύμνοι
κατά το «Η ζωή εν τάφο» μουσικά. Στο δεύτερο είναι «Άξιον εστίν» που ακολουθούν πάλι ύμνοι κατά το «Άξιον εστίν», και το τρίτο είναι το «Εγενέ Πάσε», μέσα στο οποίο περιέχεται και το «Έραν μοίρα» και το «Γλυκί μου εάρ». Που έχει τόσο πολύ γονιμοποιήσει και την νεότερη λαϊκή μουσική μας και την ποίησή μας, από τον Ελίτη μέχρι το Θεοδωράκη. Ακριβώς, και το έχει τραγουδήσει και η Ειρήνη Παπά κάποτε. Βεβαίως. Λοιπόν, ωραία. Θα βάλουμε τώρα να ακούσουμε τα εγκόμια όπως τα έχετε ερμηνεύσει εσείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμβολή στην σημερινή εκπομπή και για όσα μας είπατε για την βυζαντινή μουσική. Και φυσικά θα έρθουμε στη Μητρόπολη Αθηνών να σας ακούσουμε και να παρακολουθήσουμε κατανοητικά και τις ακολουθίες των ημερών που έρχονται. Θερμά ευχαριστώ. Ιδιαίτερα σας ευχαριστώ. Εγώ κύριε Καλτάκη, κύριε που να τρέξατε και μας βρήκατε. Να έχετε δύναμη για να μπορέσετε να τα βγάλετε πέρα με τον κόπο που χρειάζεται, το φωνητικό και το ψυχολογικό, τις επόμενες ημέρες. Να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά. Γεια σας. Καλό Πάσχα. Καλή Ανάσταση. Γεια σας.